Μπάνω, λέει αδύναμη. Νομίζετε τα γλιτώνατε. Τι έχουμε εδώ, η ομάδα Πάνοπλη. Πού είμαστε, πού είμαστε και για πού πάμε? Είμαστε στο Λιτόχωρο, στο καταπληκτικό σπίτι μας. Ακούσουμε τον εθνικό ύμνο από το απέναντι στρατόπεδο. Και πού πάμε? Και πάμε στον Όλυμπο. Φύγαμε. Περάσει στην πόρτα. Τελειώσα. Παραδώσαμε την κλειδιά και φεύγουμε για εκεί. Δεν είναι πολύ καλά από εδώ, αλλά εκεί πάμε. Έσω έτοιμοι? Έτοιμοι. Πάμε. Σχεδόν. Θέση Γκόρτσια. Ξεκινάμε από εδώ. Προχωράμε. Θέση Γκόρτσια και ξεκινάμε. Πρώτη στάση σε 2 ώρες. Πού? Δεν ξέρω. Στην Πετρόστουγκα. Σωστά. Και φύγαμε. Δεν πέφτει, η όρεξη είναι στα ύψη. Ο άλλος εδώ φτύνει το κορμί του κάτω στο έδαφος. Όχι, το κομμάτι συνεχίζουμε όλοι. Πάμε γερά και συνεχίζουμε προς το Πετρόστουγκα. Πρώτος στόχος επετέχθη. Το πρώτο καταφύγιο. Φτάσαμε εκεί πέρα πίσω στην Πετρόστουγκα. Πίσουμε σάραμε. Πώς είμαστε? Και τώρα έχουμε όλα. Μέχρι τώρα, ναι. Τέλεια. Άλλο ένα σημείο εδώ, μια κορυφούλα. Είμαστε πάνω από τα σύννεφα. Εδώ. Εκεί στην ευθεία είναι ο δρόμος για την κοιλάδα των Μουσών και φαίνεται και πολύ ωραία το στεφάνι. Τραβάμε βίντεο, αλλά η προσοχή μας είναι, τα μάτια μας είναι μπροστά. Η κάμερα πλέον τραβάει μόνη της. Δεν χρειάζεται καν να κοιτάμε που τραβάμε. Ξέρουμε που τραβάμε. Και κατευθυνόμαστε μπρος στο οροπέδιο των Μουσών. Από ένα δρομάκι κολάσι. Πολύ ωραίο. Με θέα μύτικα. Μίτσο, από εδώ, μην το σκέφτεστε. Απλά. Εντάξει, δεν φαίνεται και πολύ όμορφο το κάτω εδώ το θέαμα. Πάμε. Γεια σου ρε Βάκη. Και έρχονται και τα ξαδέρφια και προχωράμε. Ουοπ. Καλό ήταν.
Αυτό ήταν το ξεφτιλίκι του ελέους. Λοιπόν, και σιγά καταλήγουμε στα καταφύγια. Λοιπόν, και εδώ είναι ο προορισμός μας. Και απέναντι, πιο πέρα, είναι το Αποστολίδι. Θα δούμε σε λίγο. Για πάμε. Καταφυγιάρα με θέα το Μύτικα, τον Κάκαλο και θάλασσα. Εντάξει, εκεί δεν φαίνεται πολύ ξεπηδισμένο το μονοπάτι. Νομίζω ότι είναι ok. Λοιπόν, τι κάναμε. Εδώ, πεζοπόρεμο, τύπος. Δύσκολα ήταν, αλλά τα καταφέραμε. Εμένα μου άρεσε πολύ. Ήταν δύσκολα, αλλά καλύτερα την προηγούμενη φορά. Είπα και λιγότερα χιλιόμετρα. Τελικά κάναμε 11 χιλιόμετρα. Ενώ την προηγούμενη. Συνολικά, κάναμε λάθος. Πότε κάναμε 11 Σήμερα. Την προηγούμενη πώς είχαμε κάνει. 13. Τώρα που λαμβάνουμε εδώ τα μαγαρόνια μας με θέα. Το Δία.